Κυριακή της Πεντηκοστής σήμερα, το Ιερό Ευαγγέλιο από το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, το 7ο κεφάλαιο, που ανακοινώθηκε την ημέρα της μεγάλης εορτής της Πεντηκοστής, την οποία η Εκκλησία μας τιμά σήμερα, αλλά και αύριο, με την εορτή όπως ονομάζεται και είναι του Αγίου Πνεύματος. Από το κείμενο του σημερινού Ευαγγελικού Αναπρόγραμματος επιλέγω 3 χωρία εκ των λόγων του Κυρίου Ιησού Χριστού, όταν κατά την τελευταία ημέρα της μεγάλης εορτής της Κοινοπηγίας στα Ιεροσόλυμα, ο Κύριος είπε με δυνατή φωνή ενώπιον όλου του ακροατηρίου του: «Εάν της διψά, ερχέστο πρόσμα και πινέτε. Ο πιστεύων εις εμέ, ποταμί εκ της κοιλίας αυτού ρεύσουση, ύδατος ζώντος». Ας μείνει στην ψυχή μας, αν όχι όλο, το πρώτο μέρος του χωρίου. «Εάν της διψά», λέγει, «ερχέστο πρόσμα και πινέτο». Ας έρθει μαζί μου για να πιει και να ξεδιψάσει. Πρέπει να προσέξουμε και εδώ τον τρόπο με τον οποίο ο Κύριος καλεί τους ανθρώπους για να ανταποκριθούν στις μεγάλες πνευματικές απαιτήσεις της ανθρωπίνης υπάρξεως. Είναι ο αυτός τρόπος, όπως όταν λέγει, και το έχουμε ακούσει στο Ιερό Ευαγγέλιο, «Όστις θέλει ο πίσω μου ακολουθεί, απαρνησά στο εαυτόν». Είναι ο ίδιος τύπος των λόγων του Κυρίου. Τόσο εδώ περί της δίψας της πνευματικής και εδώ πλέον περισσότερο σε ό,τι αφορά στην άλλη περίπτωση την απάρνηση του εαυτού μας για να ακολουθήσουμε τον Κύριο. Ποια είναι η δίψα για την οποία ομιλεί εδώ, επιγραμματικά? Δίψα είναι η αλήθεια, δίψα είναι για τη δικαιοσύνη, δίψα υπάρχει στην ψυχή του ανθρώπου για τη λύτρωση, δίψα είναι και η σωτηρία. Όλα τα μεγάλα και τα αληθινά, στα οποία όντως αναπαύεται η ψυχή, είναι θεία δίψα και χαρά εις εκείνων που τα διψούν, εις χαράν εκείνων που τα διψούν. Μακάρι οι διψώντες, λέγει αλλού ο Κύριος, μεταφορικός είναι ο λόγος για την δίψα και τον νερό. Περί του Θείου Πνεύματος και για την ανθρώπινη καρδιά ομιλεί ο Κύριος. Πηγή και ποταμός είναι η καρδιά του πιστεύοντος ανθρώπου. Χάλκινος ουρανός και κατάξυρη γη είναι η καρδιά αυτού που είναι άπιστος. Το ξαναλέω το τμήμα αυτό των λόγων που βγαίνει μέσα από τα λόγια του Κυρίου, αλλά που τα διατυπώνουμε εμείς με την ερμηνεία. Περί λοιπόν του Θείου Πνεύματος για την ανθρώπινη καρδιά ομιλεί ο Κύριος και λέει ουσιαστικά: πηγή και ποτάμι είναι η καρδιά του πιστεύοντος εις τον Χριστόν, χάλκινος ουρανός και κατάξυρη γη είναι η καρδιά του απίστου που αρνείται τον Χριστό. Το είδωρ το ζών, το νερό δηλαδή, που αενάως κινείται και τρέχει, είναι η χαρά του Αγίου Πνεύματος. Δεύτερον απόσπασμα. Ακούγοντας συγκεντρωμένη τη διδασκαλία του Ιησού Χριστού, εχωρίστηκαν σε 2 παρατάξεις. Άλλοι εθαύμαζαν και ομιλούσαν ότι ο Χριστός είναι πράγματι ο προφήτης, άλλοι τον απέρριπταν ότι δεν είναι τίποτε. Και να το χωριό από το Ευαγγέλιο. Τινές δε ήθελον εξ αυτών που τον άκουγαν, πιάσε αυτόν. Το λέμε και εμείς το ρήμα, πιάσε, πιάνω, αγγίζω. Ήθελα λοιπόν μερικοί, πιάσε αυτόν, αλλουδείς επέβαλεν επ' αυτόν τα σχήρας. Λέει το Ιερό Κείμενο. Ήθελαν δηλαδή να τον συλλάβουν, αλλά δεν τολμούσε κανείς
Η Θεία Δύναμης τους εμπόδιζε και τους απομάκρυνε από οποιαδήποτε μορφή αιχμαλωσίας ή χειροδικίας εναντίον του Κυρίου Ιησού Χριστού. Τον έβλεπαν οι αντίθετοι, υπό του πονηρών πνευμάτων επηρεαζόμενοι να τον πιάσουν και να τον συλλάβουν, αλλά αδυνατούσαν, γιατί δεν μπορούσαν να φτάσουν καν μπροστά του από την Θεία Δύναμη που εξέχε, γιατί δεν ήταν η ώρα ακόμη για να μαρτυρήσει ο Κύριος. Και έρχεται ένα τρίτο σημείο. Επειδή λοιπόν κανείς δεν μπορούσε να τον συλλάβει, οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι έστειλαν τους υπηρέτες των για να τον συλλάβουν. Και όταν αυτοί επέστρεψαν άπρακτοι, τους ρώτησαν, γιατί δεν τον συλλάβατε, γιατί δεν εκτελέσατε την εντολή μου? Και αυτοί απήντησαν, διότι Κύριε, αφεντικά μας, ουδέποτε ούτως ελάλησαν άνθρωπος ως ούτως ο άνθρωπος. Αυτός ο λόγος αυτών των ανθρώπων που ήταν εκτελεστικά όργανα της φαρισιακής υποκρισίας είναι ουσιαστικός λόγος, είναι σφραγίδα πραγματική μέσα στο Ιερό Ευαγγέλιο. Τους έστειλαν να το συλλάβουν. Δεν ήταν ώρα ακόμη για να βάλουν πάνω από το χέρι τους. Και επέστρεψαν. Αλλά είπαν τι, το ξαναλέω, πώς να το συλλάβουμε? Ουδέποτε ούτως ελάλησαν άνθρωπος ως ούτως ο άνθρωπος. Έμεσα, εδώ υπάρχει η αναγνώριση του Κυρίου ως Υιού και Λόγου του Θεού. Αυτή είναι μια αυθόρμητη και ειλικρινή ομολογία των υπηρετών που έμεινε ως υπόδειγμα στην εκκλησιαστική ιστορία και στις διακηρύξεις περί του Κυρίου. Οι δίθεν σοφοί και οι εξεπαγγέλματος αμφισβητείες ας μάθουν την αιώνια αυτή αλήθεια που βγήκε μέσα από το στόμα εκτελεστικών οργάνων εξουσίας, ανθρώπων όμως και αδεσμεύτων από πλευράς αξιολογήσεως του θεάματος και του ακροάματος που είχαν από το πλησίασμα προς τον Ιησού Χριστό. Ουδέποτε λοιπόν ελάλησαν άνθρωπος ως ούτως ο άνθρωπος ο Ιησούς Χριστός. Και το τέταρτο, πάλι ούν αυτής ο Ιησούς ελάλησε λέγον. Είναι ένα στίχος από επόμενο κεφάλαιο του Ιερού Ευαγγελιστού του Ιωάννου. Ο ακολουθών εμεί ου μη περιπατήσει εν τη σκοτία, αλέξει το φως της ζωής. Αυτός που με ακολουθεί δεν θα πατήσει και δεν θα περιπατήσει ποτέ πάνω στο σκοτάδι, αλλά θα κερδίσει και θα εξασφαλίσει το φως της πραγματικής αιωνίου ζωής. Όλα αυτά σήμερα, την Κυριακή της Πεντηκοστής από το Ευαγγέλιο, που συνδέονται άμεσα με την διοίκηση του Αποστολικού Αναγνώσματος για την κάθοδο του Αγίου Πνεύματος, για την οποία ο Κύριος είχε υποσχεθεί ότι όταν θα φύγει από τη γης θα στείλει από τους ουρανούς το Πνεύμα το Άγιο για την ίδρυση της Εκκλησίας και για την διάδοση του Λόγου του Θεού για τον Αποστόλων εις όλον τον κόσμο, εις όλους τους αιώνας. Η μεγάλη υπόσχεση αυτή του Κυρίου δεν ευράδινα να εκπληρωθεί. Σας το διαβάζω από ένα δικό μου κείμενο πάνω σε αυτή, είναι πολύ σύντομο, αλλά ακούστε το. Ήταν η μεγάλη μέρα της Πεντηκοστής εορτή. Οι μαθητές του Κυρίου δεν είχαν ακόμη συνέλθει από τη δοκιμασία της απουσίας του. Συγκεντρωμένοι και σιωπηλοί κάθονται εις το υπερόαν. Και υπάρχει πάντως μέσα εις το βάθος της ψυχής τους κάποια κρυφή προσδοκία, κάποια αναμονή, κάποια ευχάριστη ελπίση. Γνωρίζονται πως τα είχαν χαμένα από όλες τις εμφανίσεις που διηγούνται τα Ευαγγέλια από την ημέρα της Αναστάσεως και μετά. Ουδής όμως ομιλεί. Έμψυχα διανά δοχεία οι καρδιές τους, αναμένουν την ώρα που θα πληρωθούν από την ουράνια βροχή της Θείας Σοφίας και αγάπης. Χέρση τόπι που θα πέσει στα βάθη του ζωγόνος βροχή για να φυτρώσει ο σπόρος
και να παρασυνήθισει κάθε πιθαμή και να σχηματίσει ωραίους χολοερούς σχηματισμούς από την ίδια δροσοβόλο άβρα, μέχρι ότου γίνει καρπός όριμος και μεστός, έτοιμος να τροφοδοτήσει τον ουρανό. Ψυχές αποστολικές, νέοι και ηλικιωμένοι, άνθρωποι εις ώραν αναμονής, ο νεανικός παλμός και η όριμος σοφροσύνη αδρανούν ακόμη. Ώρες γλυκάς προσμονής και θείου μεγαλείου, φόβος και σιωπή, άπνοια και περισυλλογή. Και γένετο άφνο, εκ του ουρανού ήχος όσπερ θερωμένης πνοής βιαίας και επλήρωσεν όλων των οίκων που ήσαν καθήμενοι, από το βιβλίο του Πράξεων. Ουράνιος, ακατάληπτος και απροσμέτρητος καταιγισμός θείου πυρός. Στιγμές αιώνιες και μοναδικές στην ιστορία του κόσμου. Πυρωμένες φλόγες σε σχήμα ανθρωπίνων γλωσσών προδιαγράφουν την πνευματική πορεία του κόσμου. Διαμοιράζονται στους εκπλήκτους ιερούς άνδρες και αναστρέφουν και μεταστρέφουν ολόκληρο των ρυθμών του εσωτερικού των κόσμων. Η ψυχή των ωρεοποιείται, το πνεύμα αναπτερώνεται, η συνείδηση φωτίζεται, η γνώση απλώνεται, το σώμα ενισχύεται, το φρόνημα ανανεώνεται, ο φόβος διαλύεται, ο θείος ήλιος κορυφώνεται, ανοίγεται διάπλατα η διανοιά τους σε νέους κόσμους σοφίας και γνώσεως και οι αλληλείς γίνονται θεολόγοι σοφότατοι. Πόσα από αλληλείς έγιναν σοφοί διδάσκαλοι μέσα εις όλους τους αιώνες και τους τιμάμε και τους γεραίρουμε. Ανοίγουν τα στόματά των για να ομιλήσουν και η γλώσσα των συνθέτει νέους φθόγκους, νέες λέξεις, πάρθη και μύδε και ελαμίτε και τόσοι άλλοι οίκουαν κατάπληκτοι τους Αποστόλους να ομιλούν την ειδική τους γλώσσα, διάλεκτο. Ήταν το προανάκρουσμα της Ευαγγελικής Επαγγελίας εις πάντα τα έθνη. Το μέγα και υπέρβλητο θαύμα είχε γίνει. Ο Παράκλητος, το Πανάγιον και Θείον Πνεύμα, το τρίτον πρόσωπο της Αγίας και η περιμνή του Τριάδος, είχε έρθει σύμφωνα με την υπόσχεση του Κυρίου. Η Εκκλησία είχε πλέον ιδρυθεί για να συνεχίζεται δι' αυτής και εντός αυτής η απολύτρωση του ανθρωπίνου γένους. Κεφαλή και ακρογωνιαίος λίθος της ο Χριστός, πρώτη λύθη οικοδομής η ένδοξη Απόστολη και η προτροπή του πάντα αιώνια, αυτή με την οποία άρχισε το σημερινό Ευαγγέλιο. Αυτός που διψάει ας έρθει στη δική μου πηγή για να πιει νερό πνευματικό για τη ζωή του και για την αιωνιότητα εις τους αιώνας. Αυτά λέει σήμερα το Ευαγγέλιο, μαζί με το απόσπασμα από το Αποστολικό Μυθικό. Το ερώτημα είναι για μας και ο καθένας ας ασκήσει την αυτοκριτική του. Γενικότερα στην πατρίδα μας, παρά την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος, γιατί υπάρχει και η ανθρώπινη βούληση, υπάρχει έλλειμμα πίστεως, υπάρχει έλλειμμα αναφοράς στο Χριστό ως σωτήρα των ψυχών μας, υπάρχει έλλειμμα σεβασμού στην Εκκλησία μας, υπάρχει έλλειμμα συνέχειας στην Ορθόδοξη παράδοσή μας και υπάρχει έλλειμμα τιμής και αγάπης στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα. Υπάρχει έλλειμμα αγάπης, συνεννοήσεως και συμπαραστάσεως και ομοψυχίας μεταξύ μας. Υπάρχει έλλειμμα παραδοσιακής αγωγής στα παιδιά μας, στα σχολεία. Υπάρχει έλλειμμα φιλαλληλίας στην αντιμετώπιση των συνεπειών εκ της οικονομικής και ηθικής κρίσεως. Υπάρχει έλλειμμα πνεύματος θυσίας για την οριστική διάσωση της πατρίδας μας από τους κινδύνους που την απειλούν. Υπάρχει έλλειμμα κρατικής πρόνοιας για την ενίσχυση των ανέργων, των χαμηλοσυνταξιούχων και γενικώς των απόρων οικογενειών. Διερωτώ με, οι σοφοί οικονομολόγοι και κοινωνιολόγοι της Ευρώπης, κυρίως των χωρών με τους οποίους έχουμε την σχέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εις όλα τα οικονομικά προβλήματα, τι σκέφτονται για το μεγάλο ποσοστό των Ελλήνων πολιτών που
ήρθαν σε μια κατάσταση τέτοια ώστε να μην μπορούν να ζήσουν και να μην μπορούν να φάνε. Πού είναι το πνεύμα τους, πού είναι η ψυχή τους, πού είναι η διδασκαλία τους και τα άρθρα που σημειώνουν στα προγραμματά τους και το ενδιαφέρον τους για την κοινωνία, γιατί έτσι κι αλλιώς κάνουν επεμβάσεις στη χώρα μας μετά από την μορφή που πήρε η Ευρωπαϊκή Ένωση για όλες τις χώρες, αλλά και ιδιαίτερα αυτό το μεγάλο πρόβλημα για το οποίο θα πούμε την ερχομένη Κυριακή, το πρόβλημα και η πραγματικότητα και οι συνέπειες της παγκοσμιοποιήσεως. Τι θα γίνει με όλα αυτά? Το κράτος, οι δημοτικοί άρχοντες που ασχολούνται με άλλα πράγματα, η Εκκλησία και η ιδιωτική πρωτοβουλία των ευπόρων και πλουσίων έχει τον λόγο. Τον λόγο έχουμε όλοι μας κατά το μέτρο των δυνατοτήτων μας για να κρατήσουμε πρώτον μεν την εφαρμογή της εντολής του Κυρίου και δεύτερον την ισορροπία της κοινωνικής ειρήνης και της ηρεμίας στην πατρίδα μας, στο κράτος μας. Μια αυθεντική, αυτονόητη και ευχάριστη νότα μας εχάρισε τούτες τις ημέρες μέσα στα προβλήματά μας ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, κύριος Κάρολος Παπούλιας, κατά την επίσημη επίσκεψή του προημερών στην πρωτεύουσα της Σερβίας. Ο πρόεδρος μας ετώνησε μεταξύ άλλων: όσο τα Σκόπια επιμένουν στο ιδεολόγημα του μακεδονισμού, τόσο θα κρατούν την πόρτα του ΝΑΤΟ κλειστή και την ενταξιακή διαδικασία προς την Ευρωπαϊκή Ένωση παγωμένη. Ο κύριος Παπούλιας πρόσθεσε: η Ελλάδα έχει διανύσει το μέρος του δρόμου που της αναλογεί. Αναμένουμε από την Φύρομ, από τα Σκόπια, να εγκαταλείψει την πάγια διαλαξία και να διανύσει και αυτή την απόσταση που της αναλογεί, προκειμένου να βρεθεί οριστική λύση στο θέμα της διαφοράς του ονόματος. Αυτό είναι επιλέξει για όσα είπε ο πρόεδρος μας στη Σερβία, γιατί δίπλα από τη Σερβία είναι τα Σκόπια κάτω στα πόδια τους. Και δεύτερον, μια διαπίστωση: αυτά τα ωραιότατα και επιγραμματικά τα φιλοξένησε ο τύπος και ιδίως η τηλεόραση, η μεν τηλεόραση στις ειδήσεις χωρίς να αναφερθεί καθόλου, οι δε εφημερίδες δευτερευόντως. Κρίμα, γιατί όντως αυτή η ομολογία του Προέδρου της Δημοκρατίας, που ξέρουμε ότι είναι το ίδιο το φρόνημά του, όπως είναι και των κυβερνώντων, πιστεύουμε, αλλά η διακήρυξη της ομολογίας και των πιστευμάτων περί του προβλήματος αυτού αποτελεί ανάχωμα στις προσπάθειες που κάνουν και που είναι ανίερες αυτοί οι γειτονές μας για την υπόθεση αυτή. Είναι εδώ για μας τους χριστιανούς ένα ακόμη πρόβλημα για προσευχή προς τον Θεό, για να υπάρξει ειρηνική και δίκαιη λύση στο θέμα αυτό, που δεν μπορεί ποτέ πάντως να άρει το όνομα Μακεδονία από την Ελλάδα μας, από την πατρίδα μας, από την Μακεδονία μας. Αυτά λέμε κι εμείς λοιπόν, όσα είπε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μαζί εδώ τόσα χρόνια. Αλλά αυτοί μας υβρίζουν και ιδιαίτερα υβρίζουν την ταπεινότητά μου. Δεν με ενοχλεί. Αυτός είναι ο πολιτισμός τους. Αυτά είναι τα όπλα τους. Η ύβριση. Χωρίς Ελλάδα πάντως δεν μπορούν να ορθοποδήσουν. Τους ετοιμάζω με ένα μικρό βιβλίο μαζί με τα προηγούμενα, για να αντιληφθούν γιατί δεν έχουν δίκιο και γιατί ο Φίλιππος και ο Μέγας Αλέξανδρος και οι προ και μετά από αυτούς δεν έχουν καμιά απολύτως σχέση με την ανύπαρκτη ιστορία τους και με τα ανύπαρκτα δικά τους πορίσματα και αγάλματα που έβαλαν μέσα στην πρωτεύουσά τους. Ο Θεός να δώσει να πάνε όλα αυτά ειρηνικά. Αλλά τελειώνοντας,
εδώ για να συνεχίσω με το τέλος της Θείας Λειτουργίας και σύντομα μετά των εσπερινών της Γονιεκκλησίας. Παρακαλώ όλους μας και όσους θα μας ακούσουν, έστω έμεσα από μέσα ενημερώσεως για του διαδικτύου, σήμερα να αυξήσουμε την ένταση της προσευχής μας στον Θεό για την επίλυση όλων των προβλημάτων των πνευματικών και των προβλημάτων των εθνικών που ζώνουν την πατρίδα μας. Μην ακούτε αυτούς που θέλουν να φυσιαγάγουν. Είναι αυτοί που λένε ότι θα γίνουμε όλοι ένα. Αλλά αυτό δεν γίνεται. Φαίνεται ήδη και από την βούληση των λαών όλων των κρατών. Όμως για την ώρα βλάπτει να κάνουμε προσευχή προς τον Θεό για την ειρήνη, για να φωτίσει τους ανθρώπους που διεκδικούν τα μάχια και τμήματα από την πατρίδα μας κατά τρόπον άδικο και ανιστόρητο, και μέσα σε αυτή την ειρήνη να συνεχίσουμε να υπάρχουμε και οι λαοί της Βαλκανικής που ανήκουν στην Ευρώπη, ώστε όλα να είναι κατευθείαν για την ωφέλεια όλων και προς δόξα του ονόματος του Αγίου Θεού, στον οποίο πιστεύουμε. Έτσι πολλά ευλογημένα, ορθόδοξα, χριστιανικά και ελληνικά, να είστε όλοι καλά, με το Πνεύμα του Θεού πάνω και στις δικές μας ψυχές, για ό,τι καλύτερο στη ζωή μας, και συνεχίζουμε.